Έλα, βγείτε έξω, μην οδοποιήσετε. Ο άλλος που είναι? Να βγει έξω και ο άλλος τώρα. Αναγνώριση δεν έχουμε. Δεν χρειάζεται. Κάνε αναγνώριση έτσι. Τσίρκο το έχουμε κάνει εδώ πέρα. 1-8 έχουμε εμείς. Εσείς δεν έχετε κάτι να πείτε? Άλλο. Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά? Τι άλλο λέμε? Παρασύστημα σου λέει κάτι, φίλε μου. Και 2 αναφερόμενοι αύριο. Ποιος είναι πάνω αρχιφύλακας? Ποιος είναι πάνω αρχιφύλακας? Δεν ξέρετε ποιος είναι αρχιφύλακας? Είσαι σίγουρος? Ωραία. Γιατί αργήσατε να έρθετε σκουπιά? Ξαναπεράσαμε και πριν. Η αλλαγή παραπονέθηκε βασικά. Τι έγινε, παιδιά? Κοιμηθήκαμε παραπάνω? Θα λάβουμε στα αρχίδια μας. Και οι 2 αύριο αναφερόμενοι. Στο λοχαγό σας. Ποιος είναι ο λοχαγός σας? Ο λοχαγός σας ποιος είναι, ρε? Ρε παιδιά. Δεν ξέρετε ποιον έχει το λοχαγό τώρα, με δουλεύτε? Δεν θυμάστε τον λοχαγό? Μισή γενιά είστε σαν αγόρια βραδιάτικα τώρα. Τι θα γίνει με σένα, θα ασχολούμαστε. Αργείτε να έρθετε σκοπιά και δεν ξέρετε και το λοχαγό σας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο στρατόπεδο πίσω. Μα φύγουμε. Πάμε στο στρατόπεδο. Θα αναφέρουμε επιτόπου το γεγονός. Για τους κυρίους. Λοιπόν, τα ονόματα σας ποια είναι? Ονόματα. Τα ονόματά σας. Πάλι καλά το ξέρουμε κι αυτό. Πάλι καλά. Λοιπόν, έχετε να πείτε κάτι άλλο? Λέω, έχουμε κάτι άλλο? Λοιπόν, θα φύγουμε, θα επιστρέψουμε σε λίγο, θα γίνει σωστά η αναγνώριση, θα ξέρετε όλες τις πληροφορίες και αν κάνετε ένα λάθος, έχετε τελειώσει. Θα ξεχάσουμε το γεγονός με σωστή αναγνώριση. Εντάξει? Λοιπόν, και 2 μέσα. Θα έρθουμε σε 10 λεπτά. Κατανοητό? Μέσα. Ψηφολόγες όμως γιατί δεν έχεις να πάρεις τα όπλα. Λοιπόν, να είστε οργανωμένοι σε όλα όταν ξανάρθουμε. Το καταλάβαμε? Μέσα.